Τέλος, τέλος. Φτάνει. Πού την πέταξες? Ναι. Πού την πέταξες? Κάνει γεια σου. Αγκαλιά. Γεια σου. Όχι. Όχι. Εμείς τώρα τραγουδάμε. Για πες. Πόδια πουλάκια, μες στα καλαθάκια, μου φύγε το ένα, μου φύγε και το άλλο. Ήρθε το ένα, ήρθε. Όπα. Όπα. Τι θέλεις? Αγκαλιά. Πας στο καρό, θα κάνουμε βόλτα. Ναι. Ας θα τη βγάλω εγώ. Ναι. Θα τη βγάλω εγώ σε 1 λεπτό. Ναι. Αγκαλίτσα. Ψυχή μου. Την τραβάς ακόμα? Όχι.